Συμβουλές παλιό skipper προς τους νεότερους. Το να είσαι skipper είναι αλήθεια ότι χρειάζεται πολύ διάβασμα. Κάποια πράγματα όμως δεν υπάρχουν στα βιβλία. Τα κατακτάς μόνο με την πρακτική εμπειρία και τα μίλια. Γι' αυτό λοιπόν ρώτησα παλιούς και καταξιωμένους skipper που γνωρίζω να μας δώσουν τις γνώσεις τους. Πιστεύω ότι η αξία της πρακτικής αυτής γνώσης είναι ανεκτήμητη. Ειδικά αν αναλογιστεί κανείς ότι κάποιοι συνεχίζουν αυτό το επάγγελμα από τότε που τα σκάφη είχαν για όργανα μόνο μία πηξίδα και ένα σπρέιχουτ. Και η πρόγνωση του καιρού ήταν μέχρι τότε λέξεις άγνωστες. Μάζεψα λοιπόν και παραθέτω εδώ τις συμβουλές τους, για όποιον ενδιαφέρεται να τις ακούσει. Βγάλε τα σωστά διπλώματα. Αν θες να εξελιχθείς ως skipper και μελλοντικά ως επαγγελματίας skipper, δεν φτάνουν μόνο τα διπλώματα που είναι απαραίτητα για τη διακυβέρνηση ενός σκάφους. Τι σημασία έχει αν τα σωστικά δεν είναι απαραίτητα στα μικρά σκάφη? Αν δεν ξέρεις τι να κάνεις σε μια περίπτωση ανάγκης, γίνεσαι επικίνδυνος για τον εαυτό σου και τον κόσμο που επιβαίνει στο σκάφος σου. Δώσε βάση στην θεωρητική γνώση. Να διαβάζεις, να ρωτάς, να μαθαίνεις, να παρατηρείς και να είσαι πάντοτε ενημερωμένος για το τι συμβαίνει γύρω σου και γιατί. Μόνο έτσι θα αναπτύξεις την αντίληψη της θάλασσας, το φυσικό φαινομένο, του σκάφους και των δυνάμεων που επιδρούν σε αυτό, και σιγά σιγά θα αναπτύξεις την αυτοσύνη που επιβάλλεται. Πρέπει πρώτα να έχεις γίνει κοπηλάτης πριν πάρεις στα χέρια σου τιμόνι. Μη βιάζεσαι να ανέβεις. Καλός κυβερνήτης μπορεί να γίνει μόνο όποιος πριν ήταν καλός ναύτης. Τα μυστικά που θα μάθεις, ακόμη και σε μία και μόνο σεζόν με ένα έμπειρο κυβερνήτη, θα σου πάρει χρόνια να τα ανακαλύψεις από μόνος σου. Ό,τι δεν γίνεται καλύτερο, γίνεται χειρότερο. Η γνώση σου στη θάλασσα χρειάζεται μία συνεχή εξέλιξη. Να μην σταματάς να μαθαίνεις ποτέ. Ανεξάρτητα από την εμπειρία και την ηλικία σου, κάθε μέρα που περνάει να τη βλέπεις σαν μαθητής. Να βάζεις μεγαλύτερους στόχους. Να μην επαναπάβεσαι. Να ανεβαίνεις στην ιεραρχία του σκάφους. Να κυβερνάς μεγαλύτερα σκάφη, μεγαλύτερα ταξίδια, άλλες περιοχές, άλλες χώρες. Μάθε να διαχειρίζεσαι τους φόβους και το άγχος σου. Ένα από τα πρώτα πράγματα που πρέπει κανείς να κάνει είναι να ελέγξει τα άσχημα συναισθήματα που ενδεχομένως του προκαλεί μια κατάσταση η οποία είναι εκτός του comfort zone του. Από τη μία, η αφοβία μπορεί να οδηγήσει σε επικίνδυνες καταστάσεις. Από την άλλη, ο υπερβολικός φόβος περιορίζει το τι μπορείς να κάνεις και πού μπορείς να φτάσεις. Η γνώση διώχνει το φόβο. Όσο περισσότερη εμπειρία μαζεύεις στη σταδιοδρομία σου, τόσο απομακρύνεται και ο φόβος για το άγνωστο και αντικαθίσταται από την αυτοπεποίθηση που γενικά είναι απαραίτητη για να εμπνεύσεις το σεβασμό και την εμπιστοσύνη του πληρώματός σου. Ο σεβασμός είναι βασικό κομμάτι της ναυτοσύνης. Να μάθεις να σέβεσαι πρώτα απ' όλα τη θάλασσα και τους ανθρώπους της. Να προσέχεις πώς συμπεριφέρεσαι στο πλήρωμά σου, στους συναδέρφους σου και στους υπόλοιπους ανθρώπους που τυχαίνει να μοιράζεστε το ίδιο λιμάνι. Να είσαι ευγενής και όποτε χρειαστεί να βοηθάς όποιο το έχει ανάγκη. Η ταπεινοφροσύνη εμπνέει το σεβασμό. Να ακούς πολύ και να μιλάς λίγο. Να έχεις πολύ υπομονή. Και αν δεν σε ρωτήσουν, να μην κοκορεύεσαι όταν βρεθείς σε κάποια συζήτηση για το τι έχεις κάνει και πόσο άσχημο καιρό αντιμετώπισες. Όλοι ξέρουν ότι οι ναυτικοί συνήθως υπερβάλλουν λίγο στις ιστορίες τους. Και να θυμάσαι, ο σεβασμός κερδίζεται, δεν επιβάλλεται. Να διαγράψεις από το λεξιλόγιό σου τη φράση «το ξέρω». Να μην φοβάσαι να παραδεχτείς ότι δεν ξέρεις κάτι. Να ρωτάς τους πιο έμπειρους, τους ντόπιους και να μην υποτιμάς κανένα. Ακόμα και αυτός που θεωρείς χαζό ή αρχάριο μπορεί να σου πει κάτι που δεν ήξερες. Τη στιγμή που θα αρχίσεις να νομίζεις ότι ξέρεις τα πάντα καλύτερα από τους άλλους, είναι εκεί που σε παίρνει από κάτω. Κανένα ταξίδι δεν είναι το ίδιο με το προηγούμενο.
Να φοβάσαι τη χαλάρωση που προκαλεί η μεγάλη εμπειρία. Να έχεις πάντα στο νου σου πως μια στιγμιαία αυλεψία μπορεί να αποβεί καταστροφική. Ένα και μόνο λάθος αρκεί και θα σε θυμούνται γι' αυτό. Και όχι για τα 40 χρόνια που τα έκανες όλα άψογα. Προσοχή σε κάθε στιγμή, σαν να οδηγείς αυτοκίνητο. Καλός προγραμματισμός και σωστή πρόληψη. Καλός κυβερνήτης είναι αυτός που δεν θα χρειαστεί ποτέ να εφαρμόσει τις γνώσεις και την εμπειρία του σε αντίξωες συνθήκες. Απλά θα έχει προβλέψει από πριν να μην βρεθεί καν σε αυτή την κατάσταση. Μάθε να ακούς το ένστικτό σου. Αν κάτι δεν σου φαίνεται σωστό, τότε μάλλον δεν είναι. Μην αγνοείς αυτή την αίσθηση. Μπορεί να σε σώσει από δύσκολες καταστάσεις. Όπως επίσης και να σε οδηγήσει σε αυτό που θεωρείς επιτυχία. Πού και πού να λες και κανένα όχι. Να ξέρεις τα όρια σου, του πληρώματός σου και τους σκάφους που κυβερνάς. Και αντίστοιχα να προσαρμόζεις το ταξίδι. Ακόμα και αν δυσαρεστηθεί κάποιος πελάτης ή ιδιοκτήτης ή γραφείο, είναι προτιμότερο από το να κάνεις κάτι για το οποίο δεν μπορείς να εγγυηθείς την ασφάλεια του σκάφους ή των πελατών. Κάποιοι άνθρωποι, έτσι κι αλλιώς, και όλα τα χατήρια να τους κάνεις, δεν θα το εκτιμήσουν ποτέ. Να αποκτήσεις καλή σχέση με την ευθύνη. Όχι, φίλε μου, δεν φταίει ούτε ο ναύτης σου, ούτε ο πελάτης που πέταξε την πριμάτσα στην προπέλα αντί για τον τόκο. Φταίς εσύ, που τον έβαλες να κάνει κάτι που δεν ήταν ακόμη έτοιμος. Τα δικαιώματα γεννούν και υποχρεώσεις. Με το που μπαίνεις σε αυτό το χώρο, συνδέσει αυτόματα με τους συναδέρφους σου και γεννιούνται υποχρεώσεις, όπως και άγραφοι κανόνες που επιβάλλεται να τηρείς. Ο έρωτας είναι η λύση. Αν θες να γίνεις ένας καλός κυβερνήτης, είτε για βιοποριστικούς λόγους, είτε για αναψυχή, και αυτό να το κάνεις για μεγάλο χρονικό διάστημα, κομμάτι από τη συνταγή της επιτυχίας είναι να ερωτευτείς τη θάλασσα, το ταξίδι, τα μέρη και κατ' επέκταση το επάγγελμα που σε φέρνει κοντά σε αυτά. Χωρίς την αγάπη, η ενασχόληση με τη θάλασσα είναι σκέτη ταλαιπωρία. Είτε συμφωνείς είτε διαφωνείς, εμένα αυτά μου είπαν οι παλιοί. Αν λείπει κάτι, συμπλήρωσέ το. Για να μαθαίνουμε και να γινόμαστε καλύτεροι.